Γεια σας. Το Πάσχα που πέρασε, θέλω να πιστεύω ότι περάσατε όμορφα, περάσατε καλά. Πρέπει να σας πω ότι εγώ είχαμε μαγικές όμορφες στιγμές με τα παιδιά μας εδώ στην Κεφαλνιά όλοι. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία και θέλω να σταθώ λιγάκι σε αυτό γιατί μετά από το γλέντι, έτσι, τη χαρά, όλα αυτά τα σπουδαία που σου δίνεται η ευκαιρία να ζήσεις τρυφερές στιγμές, έτσι, ανθρώπινες, να πεις ένα ποτηράκι κρασάκι, να φας κάτι ιδιαίτερο, να μαγειρέψεις. Είναι η μέρα που μαγειρεύουν οι άντρες, να το θυμάστε. Ψήσαμε με το γιο μου το αρνί, το κοκορέτσι, όλα αυτά τα σχετικά. Και αφού περάσει όλη αυτή η αναμπουμπούλα, πρόσεξα ότι πολλοί κόσμος έρχεται σε μια ερώτηση στον εαυτό. Και τώρα τι? Λες και πέφτει σε μια ψιλοκατάθλιψη που δεν μπορεί να τη διαχειριστεί. Από τη μια το γλέντι, η χαρά, η μουσική, τηλεοράσεις, τα πάντα όλα ο κόσμος έδειχνε να γιορτάζει, εντάξει, και μετά γύρνα πίσω το κεφάλι μέσα που λένε. Και ήθελα να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό, γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά μετά από κάποιο γεγονός αφήνουν τον εαυτό τους να πέσει ψυχολογικά και αυτό τους κοστίζει, γιατί οπωσδήποτε τα συναισθήματά τους, οι σκέψεις τους επηρεάζονται, το σώμα τους γίνεται πιο αργό, ιδιαίτερα αν είναι κάποιες ηλικίες, αρχίζουν και βαραίνουν λιγάκι και δεν μπαίνουν γρήγορα στο ρυθμό της ζωής. Και ήθελα να ξέρετε ότι αυτός ο ρυθμός της ζωής μετά από μεγάλα γεγονότα τέτοια γιορτών και καταστάσεων που ανέφερα προηγουμένως εντείνεται, γιατί οι άνθρωποι είναι σαν να παίρνουν φόρα και να ξεκινάνε με περισσότερο κέφι, γέμισαν τις μπαταρίες τους, έδωσαν ενθουσιασμό στον εαυτό τους και στους άλλους, είδαν αγαπημένα πρόσωπα, ήταν ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, εντάξει, πώς μπορείς λοιπόν να αυτό, ας το πούμε, ντοπάρεις στον εαυτό σου? Πώς μπορείς να ξαναδώσεις στον εαυτό σου εκείνη τη στάση, τη νοητική, που περιμένεις το καλύτερο, που οι προσδοκίες σου είναι θετικές όλες γενικά και όπου γενικά έχεις μια διάθεση να κάνεις πράγματα και βλέπεις ότι και οι άλλοι ακολουθούν. Βέβαια εμείς είμαστε τυχεροί, ο γιος μου είχε φτιάξει ήδη ένα πρόγραμμα όπου στέλνουμε βοήθεια σε άτομα που έχουν ανάγκη και υπάρχουν πολλοί απόφοιτοι σε όλη την Ελλάδα που συμμετέχουν σε αυτό, και χθες η Μαριάννα έκανε τις ανακοινώσεις με τα άτομα που βρίσκονται σε θέση ανάγκης και που τους θέλουμε βοήθεια νοητική και θεραπεία, και αυτό είδα πως πραγματικά ξαναφέρνει το άτομο σε μια κατάσταση θετικής προσδοκίας, μπαίνοντας γρήγορα δηλαδή σε μια καθημερινότητα που έχει δυσκολίες. Κάποιοι άνθρωποι αντιμετωπίζουν πραγματικά προβλήματα, αλλά από τη στιγμή που είμαστε σε θέση και να τους βοηθήσουμε και να συμμετέχουμε γενικότερα σε όλη αυτή την δική τους προσπάθεια, να τους δώσουμε και θάρρος και να πάνε τα πράγματα όλο και καλύτερα. Είναι λοιπόν ένα από τα tricks τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος, να κάνει κάτι θετικό για να δώσει ξανά
ένα σπρώξιμο αγάπης προς τους άλλους ανθρώπους. Και με χαμόγελο, θα το εκτιμήσουν αυτό. Τώρα παράλληλα πρέπει να σας πω ότι μερικοί ακούω και φίλους που επικοινώνησα αυτές τις μέρες μπορεί να είχαν και λίγο άσχημες στιγμές. Υπήρξαν στην παρέα και κάποιοι τοξικοί που τους χάλασαν την διάθεση γιατί είπαν κάτι που δεν ήταν επιτυχημένο τόσο, γιατί συνήθως ή έκαναν ή δεν έκαναν κάτι. Πολλοί περιμένουν να τους πάρουν τηλέφωνο αγαπημένοι φίλοι και για κάποιο λόγο μπορεί να το ξέχασαν. Εδώ θα ήθελα να σταθώ σε κάποιο σημείο. Εάν σκέπτεστε κάποιο φίλο και γνωστό και συνήθως ανταλλάσσετε ευχές αυτές τις μέρες και δεν έγινε αυτό, σκεφτείτε πράγματι μήπως είχε λόγο που δεν μπόρεσε. Σας σκέφτηκε αλλά δεν μπόρεσε να κάνει αυτό που είχε κάνει την προηγούμενη φορά ή άλλες φορές. Και αναπληρώστε το εσείς, κάντε το εσείς για αυτόν. Μπορεί να πεις και έτσι λίγο σαν νομίζω ότι με πήρες τηλέφωνο αλλά δεν το κατάλαβα και λέω τις είχα στο μυαλό μου και σε παίρνω τώρα έστω και κατόπιν εορτής να σου πω χρόνια πολλά, να σου πω να είμαστε καλά, να σου πω όλες αυτές τις ευχές που συνήθως δίνουμε. Δεν ισχύουν μόνο για την παραμονή και την ημέρα της γιορτής, ισχύουν για όλο το χρόνο, για όλες τις ώρες, για όλες τις μέρες. Όταν ακούς κάτι καλό, σου αρέσει. Το θέλεις να τα ακούσεις όποτε και να είναι. Έτσι, αυτό είναι ένα από τα tips τα οποία θεωρώ ότι μπορεί να σας ξαναφέρουν σωστά το κέφι σου ξανά και την διάθεσή σου να είσαι αυτός που ήσουν πάντα. Το άλλο είναι ότι ο χρόνος όντως είναι περίεργη υπόθεση και λες και συμβαίνει τα τελευταία χρόνια κάτι περίεργο. Δεν είναι περίεργο, η επιστήμη το έχει εξηγήσει και μας λένε συνέχεια ότι ξέρεις ο χρόνος μικραίνει και θέλουν να πούν ότι γίνονται πολύ περισσότερα πράγματα πια στον ίδιο χρόνο όπου παλιά γινόντουσαν λιγότερα. Και ίσως και γιατί οι μετακινήσεις μας έχουν επιταχυνθεί, ίσως γιατί έχουμε αυτό το σπουδαίο το τηλέφωνο, το κινητό όπου παρακάμπτει ένα κάρο άλλα πράγματα που κάναμε πριν, πηγαίναμε, στέλναμε κάρτες με γραμματόσημα στο ταχυδρομείο, στην ουρά. Για σκεφτείτε πόσα τέτοια είχαμε σαν συμπεριφορές, οι νέοι ήδη δεν τα θυμούνται καν αυτά, που τώρα έχουν σταματήσει. Αλλά αυτό είναι θετικό γιατί απ' την άλλη σου δίνει μια ευκαιρία να βρεθείς με τον εαυτό σου, να σκεφτείς κάποια πράγματα και είναι πράγματι πριν μπεις στη ρουτίνα της καθημερινότητας κάνε έναν απολογισμό έστω και μικρόν μέχρι τώρα από την αρχή του έτους αυτά που ήδη είχες βάλει, έχεις κάποια βελτίωση, έχεις κάποια στοιχεία, κάποια δείγματα, είσαι σε καλό δρόμο, θα έχεις τα αποτελέσματα που περιμένεις. Ξέρεις, είναι πολύ σπουδαίο να περιμένεις το καλύτερο γιατί αυτό έλκεις, είναι ένας βασικός νόμος του σύμπαντος, η προσδοκία, να έλκεις αυτό που σκέπτεσαι. Είναι ένα πρόγραμμα η σκέψη σου προς το σύμπαν και το κβαντικό λογράφημα την δέχεται σαν εντολή. Αυτό έχει αποδειχθεί πια, γι' αυτό μην μπεδεύεστε.
Απλώς επιλέξτε εκείνες τις σκέψεις που ξέρετε ότι σας δίνουν θετικά αποτελέσματα. Γιατί αν επιλέξετε αρνητικές, θα έχετε αρνητικά αποτελέσματα και κανείς δεν θα το θέλει. Είναι καλύτερο είναι να σε πούνε και ονειροπόλο καμιά φορά, παρά να απολογείσαι για το ότι ήσουν άτυχος ή δεν έγινε αυτό ή δεν έγινε εκείνο, γιατί κάποιος δεν έκανε αυτό που θα έπρεπε να κάνει. Πάντα κάποιος μπορεί να βρίσκεται στη ζωή σου που να μην κάνει αυτό που εσύ περίμενες να κάνει. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι εσύ εξαρτάσαι από αυτόν και από τη συμπεριφορά του. Αν εξαρτάσαι, τότε η ζωή σου έχει περιθώρια, έχει προϋποθέσεις, βάζεις μέσα παρενθέσεις και δεν ξέρω αυτό αν θα μπορεί να τα αντέξεις πολύ καιρό και δεν επαναστατήσεις. Γιατί δεν είναι δικές σου οι σκέψεις αυτές, οι ενέργειες αυτές. Άρα λοιπόν μη στηρίζεσαι στο τι μπορεί να κάνει κάποιος. Το περιμένεις και δηλώνεις να είναι το καλύτερο, αλλά κοίτα τι κάνεις από τη δική σου την πλευρά. Παίζει μεγάλο ρόλο, αγαπητέ φίλε και φίλοι, όταν κουμαντάρεις εσύ τα σκοινιά. Νιώθεις ότι έχεις τον έλεγχο, νιώθεις ότι το τιμόνι είναι σε γερά χέρια, τα δικά σου, και το αυτοκίνητο σε ακολουθεί, το σκάφος πηγαίνει εκεί που το ορίζεις, το ποδήλατο είναι στο δρόμο του και έτσι νιώθεις ότι θα πας κάπου, θα φτάσεις στο λιμάνι σου, στον προορισμό σου, στο σταθμό που θέλεις. Αυτή είναι η επιδίωξή σου και αυτός είναι ο σκοπός. Όταν για κάθε φορά που βάζεις ένα στόχο έχεις και το αποτέλεσμά του και το ξέρεις από πριν και το επιτυχάνεις στο τέλος, τότε το φασούλι γεμίζει το σακούλι, μου λέγει ο πατέρας μου. Δηλαδή στόχος και άλλος στόχος και άλλος και άλλος κάθε φορά φέρνουν μεγαλύτερους και επιτυχάνεις αποτελέσματα. Η ζωή μας είναι ένας αριθμός μεγάλος από μικρότερους στόχους όπου είναι υποστόχοι κάποιων μεγάλων και οι οποίοι επιτυχάνονται επειδή λίγο πέτυχες τους μικρότερους στόχους. Είναι σαν τη σκάλα. Για να ανέβεις μια μεγάλη σκάλα, αν τη δεις όλη μαζεμένη που έχει 100 σκαλιά, λες πω 100 σκαλιά, μην το δεις έτσι. Δες ότι μπορείς να ανέβεις στα 10 και μόλις ανέβηκες 10 βλέπεις την κορφή να είναι πιο κοντά. Λες άλλα 10 και όταν περάσεις και τα άλλα 10 ήρθε ακόμα πιο κοντά η κορφή και σιγά σιγά λίγα μείνανε. Οπότε ένα σκαλοπάτι εσύ ανέβαινες τη φορά, ένας μικρός στόχος ήταν, αλλά όλοι μαζί αυτοί οι μικροί στόχοι σου φέρανε την κορυφή. Σε φέρανε εκεί που έπρεπε να πας, που ήθελες να πας και να βλέπεις από ψηλά η θέα είναι πολύ καλύτερη και η αίσθησή σου είναι σπουδαία. Αυτά είναι λοιπόν πολύ σημαντικά όσον αφορά το γενικότερο πλαίσιο σκέψης, όπου αξίζει να θυμόμαστε ότι μετά από γλέντι, γιορτή και μάζοξη όπου έχουμε με τους δικούς μας και άλλους ανθρώπους, αξίζει τον κόπο να ξανακάνουμε. Εδώ θέλω να προσθέσω νέες ευκαιρίες που μπορεί να έχουμε. Και οι νέες ευκαιρίες δημιουργούνται από νέες συνήθειες που μπορούμε να βάλουμε στην καθημερινότητά μας. Και η συνήθεια δεν είναι τίποτα άλλο παρά είναι ένα πρόγραμμα που απλά επαναλαμβάνεται συνέχεια κάθε μέρα ή κάθε λίγο και λιγάκι ανάλογα. Άρα σκέφτομαι ότι οι άνθρωποι θα μπορούσαν να βάλουν κάποιες συνήθειες πραγματικά
που φέρνουν αποτελέσματα σπουδαία. Μία τέτοια συνήθεια είναι να διαβάζεις ένα βιβλίο και να έχεις βελτιώσει και το ρυθμό της ανάγνωσής, οπότε στα χέρια σου να κρατάει λίγο, σε 2 μέρες να το έχεις διαβάσει, ξέρω. Οπότε ήδη πήρες μια γνώση συμπυκνωμένη και αυτό δεν ξέρεις σε ποιο βαθμό βοηθάει τον εγκέφαλό σου να αναπτύξει δίκτυα. Η πιο πρόσφατη ανακάλυψη των επιστημόνων είναι ότι ο εγκέφαλος μεγαλώνει συνέχεια, μεγαλώνει, αλλά πώς, γιατί, με ποιο τρόπο? Επειδή νέες σκέψεις κάνεις και αυτές οι νέες σκέψεις, ακόμα και ασύνδετες να είναι καμιά φορά με αρκετές από αυτές που είχες, βρίσκουν τρόπο, ο εγκέφαλος βρίσκει πάντα τρόπο να συνδυάσει, να συνδέσει, να ενώσει τη μία πληροφορία με την άλλη. Αυτό είναι γνώση. Έτσι η γνώση σου όταν αυξάνει σε βοηθάει πάρα πολύ να έχεις απαντήσεις, γιατί αυτός που έχει απαντήσεις είναι αυτός που κάνει ερωτήσεις καταρχήν. Αν κάνεις ερωτήσεις και τις κάνεις όταν έχεις γνώσεις, γιατί ξέρεις ότι κάπου εκεί μέσα στο σύνολο όλων αυτών που έχεις ενημερωθεί κάποια στιγμή στην καθημερινότητά σου υπήρχε η πληροφορία η οποία τώρα χρειάζεσαι. Το λες πολλές φορές, λες μωρέ, νομίζω πως ξέρω, κάπου υπάρχει ιδέα ή θα το θυμηθώ ή θα μου ξανάρθει. Εγώ ξέρετε το πρωί, όταν λέω πρωί εννοώ τα χαράματα εκεί γύρω, και άμα είσαι πάνω από τα 60, εγώ είμαι αρκετά πιο πάνω, σηκώνεσαι και τη νύχτα κάνα 2 φορές. Έτσι τη δεύτερη φορά που σηκώνομαι και ξέρω ότι θα κοιμηθώ, μετά θα ξυπνήσω το πρωί. Αφιερώνω λίγο χρόνο να σκεφτώ και λέω κοίτα, είναι ευκαιρία τώρα, είναι γύρω στις 4-5 το πρωί, οπότε λέω για να δούμε ποια είναι τα θέματα που εγώ θα με ενδιέφεραν να ζεστάνω για τη σημερινή μέρα που ξημερώνει. Μήπως να θυμηθώ κάποιον, μήπως να πάρω κάποιο τηλέφωνο, να γράψω κάτι. Και ξέρετε, τα πιο πολλές φορές μου έρχεται αμέσως μια πληροφορία που θέλω να τη γράψω. Και να θυμάστε, μια έξυπνη κίνηση είναι να έχετε δίπλα στο κομμωδινάκι σας, να έχετε πάντα χαρτί. Έχω ένα μπλοκ εγώ πάντα, το μπλοκ μου είναι αυτό, και έχω δίπλα και στυλό όπου γράφω. Σημειώνω μια λέξη, γιατί αυτό που με ενδιαφέρει είναι να θυμηθώ το πρωί αυτή τη λέξη η οποία θα μου φέρει και τις άλλες που είχαν έρθει. Και ξέρετε, όταν είσαι σε αυτή την κατάσταση μεταξύ ύπνου και ξύπνου, είσαι στο α. Το α είναι η συχνότητα εκείνη όπου δουλεύουν και τα 2 ημισφαίρια. Συνεργάζονται, ανταλλάσσουν πληροφορίες. Δεν το καταλαβαίνεις, αλλά γίνεται αυτό. Η σύγχρονη νευροφυσιολογία έχει βρει ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος, ακούστε, επεξεργάζεται πάνω από 400 δισεκατομμύρια bytes, δηλαδή 400 δισεκατομμύρια ερεθίσματα. Από αυτά, ατυχώς, αυτό που εγώ ήξερα πριν από 20 χρόνια που μας το έλεγε ο Χωσέ Σίλβα ήταν ότι αναγνωρίζει 2.000. Σίγουρα τώρα αναγνωρίζει πολύ περισσότερο. Καμία σχέση δεν έχω εγώ πριν από 20 χρόνια, όχι με το τώρα. Δεν έχω με τον εγγονό μου, τον ένα ή τον άλλον ή με άλλους ανθρώπους. Βλέπουμε πόσο πολύ περισσότερες στροφές παίρνει το μυαλό τους, πόσο κινούνται γύρω από τις πληροφορίες και ελέγχουν τα πράγματα. Δεν λένε δεν ξέρω, δεν νιώθουν αμήχανα, νιώθουν ότι μπορούν να το χειριστούν, όποιο και αν είναι το θέμα. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή λοιπόν, παρότι, αλλά πόσο λέτε, να έχει αυξηθεί το 2000, να έχει γίνει 2 εκατομμύρια, να έχει γίνει 200, να έχει γίνει 2 δισεκατομμύρια. Εδώ μας μιλάνε για 400 δισεκατομμύρια bytes. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο εγκέφαλός μας είναι
το όργανο που μπορεί να ελέγχει τα πάντα μέσα σε αυτό το χώρο, να ενημερώνεται για τα πάντα, να κάνει τα πάντα. Έχουμε λοιπόν το ισχυρότερο όργανο που τουλάχιστον μέχρι στιγμής μπορούμε να δεχτούμε ότι έχουμε ανακαλύψει στο σύμπαν. Και αξίζει τον κόπο να το μελετήσουμε, να το δούμε λίγο πιο κοντά. Εγώ πιάνομαι από την ευκαιρία αυτή για να σας πω 2-3 κουβέντες μόνο για τον εγκέφαλο. Ότι τι είναι 1 κιλό και 200 γραμμάρια, αλλά είναι πάνω από 100 δισεκατομμύρια κύτταρα η εγκεφαλική νευρώνας. Ο κάθε νευρώνας, αυτό το σπουδαίο κύτταρο του εγκεφάλου, συνδέεται με άλλους νευρώνες και αυτά τα νηματίδια, οι ενώσεις που υπάρχουν για να περάσουν πληροφορίες, να ανταλλάξουν πληροφορίες μεταξύ τους και να δημιουργήσουν ο εγκέφαλος τις ομάδες εκείνες των κυττάρων οι οποίοι θα ασχοληθούν και θα επεξεργαστούν ένα συγκεκριμένο θέμα, ξεκινάνε το νούμερο από 10 μέχρι και 40.000 για κάθε νευρώνα. Οι επιστήμονες έχουν υπολογίσει ότι αν ενός ανθρώπινου εγκεφάλου, ενός μέσου ανθρώπου, πάρουμε τις νηματώδεις αυτές, τα νηματίδια και τα ενώσουμε μεταξύ τους, θα φτιάξουμε ένα σκηνή που θα φέρει 1,5 φορά το γύρο του πλανήτη. Όταν αυτό το συνειδητοποίησα, είπα, Θεέ μου, είναι δυνατόν, μπορεί να έχω τέτοια δυνατότητα εγώ και οι άλλοι άνθρωποι? Φαντάσου τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό τον πλανήτη επάνω. Και δεν χρειάστηκε να σκεφτώ πολύ, γιατί ήδη διάβασα τότε ένα άρθρο που είχε γράψει ένας 100 χρόνια πριν και θυμάμαι μου έκανε εντύπωση, γιατί συνειδητοποίησε ότι 100 χρόνια πριν δεν υπήρχε καν ασπιρίνη σε νοσοκομείο, το φαντάζεστε? Δεν υπήρχαν τίποτα από όλα αυτά. Ένα ελάχιστο ποσοστό από αυτά που σήμερα γνωρίζει ο άνθρωπος, είτε είναι υλικά, είτε είναι φάρμακα, είτε είναι τρόποι συμπεριφοράς ή ό,τι και να ανεγνώσει γενικότερα, είναι καινούρια. Είναι τα τελευταία 30-40 χρόνια. Τελευταία 30-40 χρόνια. Δηλαδή συμπαντική στιγμή, λιγότερη του 1/10 του δευτερολέπτου για χρόνο συμπαντικό, αν θα τον φέρουμε στα μέτρα τα γη είναι. Τι κάναμε? Πήγαμε στο φεγγάρι και μάλιστα τώρα ξανακάναμε ένα σπουδαίο, ξέρετε, πήγαμε και είδαμε την αθέατη πλευρά του φεγγαριού και προσέξτε τι κάνανε. Βάλανε γυναίκα μέσα στην ομάδα, βάλανε έχρωμο μέσα στην ομάδα. Ήταν πολύ σπουδαίες αυτές μπορεί να μην το είπανε ξεκάθαρα, αλλά έδειξαν πόσο ο άνθρωπος πια πρέπει να χειριστεί τον άνθρωπο, όχι το χρώμα του, όχι το φύλο του, όχι τα μαλλιά του αν είναι κοντά, μακριά ή δεν έχει καθόλου. Θα πρέπει να δούμε και να αγαπήσουμε όλο αυτό που υπάρχει στον πλανήτη. Και αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν πήγαν, κατάφεραν, φωτογράφησαν και ήρθαν σόοι και αυλαβείς, ούτε καν ανησυχήσαμε ότι δεν θα γύριζαν πίσω, έπεσαν με τα αλεξίπτωτα εκεί το σκάφος στη θάλασσα και είναι μια χαρά. Και τώρα έχουμε και αυτήν την πληροφορία που δεν την είχαμε, κάτι καινούριο. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, σχεδιάζονται ταξίδια και ταξίδια. Σχεδιάζονται ότι όπου να είναι θα συναντήσουμε άλλες ευφυΐες από εξωγήινους οργανισμούς, ποιος ξέρει τι. Δεν ξέρω αν υπάρχουν, αλλά υποθέτω ότι θα ήταν απίθανο να μην υπάρχουν. Υποθέτω ότι ο γαλαξίας μας θα έχει ήδη ομάδες θετικού προσανατολισμού και πιθανόν και αρνητικού, ποιος ξέρει. Αυτά αν σας ενδιαφέρουν και τα αναζητάτε, σίγουρα θα βρείτε πληροφορίες για να έχετε.
Αλλά ας μείνουμε στα δικά μας, τα γήινα εδώ, τα ανθρώπινα. Και ήθελα να σας πω, επειδή μια εκπομπή είναι γρήγορη και τελειώνει και αυτή, κάποια στιγμή που δεν μου είχε και ρολόι ο γιος μου, γιατί επίτηδες μου λέει να μην ξέρεις τι ώρα είναι και να μιλάς συνέχεια, σαν να έχεις άπειρο χρόνο. Και μετά θα το κόψουμε, μου λέει, όταν θα το διαλέξουμε. Καλό και αυτό, πολύ καλό. Ξέρω έτσι ότι αν γίνει και καμία, ας πούμε, λίγο στραβή, ξεφύγει κάτι που δεν θα έπρεπε, θα το διορθώσει. Έρχεται το καλοκαίρι. Ήδη η άνοιξη είναι προάγγελος του καλοκαιριού. Τι σημαίνει καλοκαίρι για σας? Για τον περισσότερο κόσμο καλοκαίρι είναι συνδεδεμένο με διακοπές, είναι με κάτι ξεχωριστό. Ο καιρός είναι ευχάριστος, πιο ευχάριστος, να κυκλοφορήσεις, να παίξεις, να κάνεις, η μέρα μεγαλώνει, οι άνθρωποι αφιερώνουν χρόνο για τη διασκέδασή τους, για να πάνε ταξίδια. Για σκεφτείτε πόση επένδυση έχει κάνει πια ο σύγχρονος άνθρωπος στον ελεύθερο του χρόνο και στα ταξίδια του και στις διακοπές τους. Θα ήθελα να σας πω ότι εγώ ζω σε ένα μαγικό νησί που είναι η Ομηρική Ιθάκη, η Κεφαλονιά δηλαδή, γιατί έχει αποδειχθεί πια ότι ήταν η Ομηρική Ιθάκη και υπάρχουν πλέον ντοκουμέντα. Κάποια στιγμή μπορεί από την εκπομπή μας αυτή να παρουσιάσουμε και ένα κομμάτι γύρω από αυτό, αλλά παρόλα αυτά ήθελα να σας πω ότι είναι ένα μαγικό, πραγματικά μαγικό νησί. Αν δεν έχετε επισκεφτεί την Κεφαλονιά, κάντε το. Έχει αυτόν τον ένο, τον περίφημο, το όρος που είναι κοντά 2.000 υψόμετρο και με αυτά τα έλατα που είναι μοναδικά στον κόσμο, κεφαλινιακή ελάτη, λέγεται, το μαύρο έλατο. Είναι γι' αυτό έγινε γνωστός ο Οδυσσέας, γιατί τα καράβια του είχαν την καρίνα τους από το έλατο αυτό που ήταν 50 μέτρων τεράστια και μπορούσαν να επιτίθενται και να εμβολίζουν κάθε αντίπαλο σκάφος που θα μπορούσε να ήταν εχθρικό. Ο Οδυσσέας ήταν το 5ο βασίλειο στην αρχαία εποχή, δηλαδή είχε πολύ υψηλή θέση, γιατί θυμηθείτε τους Μικηναίους, θυμηθείτε τους Αθηναίους και όλους τους άλλους, το Διομήδη, την Πύλο κάτω και τόσους σημαντικούς. Και εδώ τα βλέπεις αυτά, λες και είναι δίπλα σου. Ευτυχώς η Κεφαλονιά δεν έχει επηρεαστεί τόσο πολύ. Μπήκε πολύ αργά στον τουρισμό και έχει κρατήσει ποιότητα. Έχει και στα τοπία της και ο χώρος δεν έχει αλλοιωθεί και βλέπετε το φυσικό περιβάλλον και το χαίρεστε στην κυριολεξία. Είναι γεμάτη από αμμουδιές η θάλασσα, πεντακάθαρη, αλλά έχει κάτι που εμένα μου άρεσε πάντα, το πνεύμα των Κεφαλονιτών. Έχουν ένα διαφορετικό ύφος φιλοξενίας που στους Έλληνες αρέσει. Το έχω προσέξει, γιατί εμείς έχουμε εδώ ένα ξενοδοχείο, το Μεταξάτος Apartments, και πραγματικά έρχονται, παρότι είμαστε γεμάτοι με αρκετούς ξένους φίλους, αλλά έρχονται Έλληνες οι οποίοι τους αρέσει αυτά που κάνουμε, αυτά που τους λέμε, και κάθονται στο θεατράκι μας. Αν μπείτε θα το δείτε, το αρχαιοελληνικού τύπου που έχω φτιάξει. Μ' αρέσει αυτό και στην Κρητονού και εδώ, και διαλογίζονται έτσι, χαίρονται, απολαμβάνουν τη θέα. Αρκετά είπα για το καλοκαίρι, αλλά εγώ, να ξέρετε, δεν μπορώ να απαρνηθώ την ιδιότητά μου σαν πολιτής. Δηλαδή πουλάω και αυτό.
και δεν είναι κακό να πουλάς. Αν αυτό καλύπτει ανάγκη του άλλου και είναι ικανοποιημένος, κακό είναι να λες αυτά που δεν ισχύουν και ο άλλος δημιουργεί μια εικόνα αντίθετη από την πραγματικότητα. Σας λέω λοιπόν ότι τα Ιόνια γενικά και γενικά όλα τα νησιά της Ελλάδος είναι τόπος για να πραγματικά να ξεκουραστείς και να απολαύσεις τη θάλασσα και τον ήλιο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, να είστε όλο και καλύτερα.